Γεια σου κυρία Γεσίμ, πώς πάει το ψάρεμα? Άστα παιδάκι μου, μη ρωτάς, τον εαυτό μου κοροϊδεύω. Γιατί κυρία Γεσίμ, δεν έπιασες τίποτα? Να, κοίτα τι έπιασα. Ένα παλιό πάπουτσο, ένα παλιόρουχο, τενεκέδες, ένα κουτί πλαστικό. Σκουπιδότοπο το κάνανε το ποτάμι οι αθεόφοβοι, σκουπιδότοπο. Πού είναι τα παιδικά μου χρόνια, τι ψάρια είχε τότε ο Κόσυνθος. Λοιπόν κυρία Γεσίμ, πρέπει να έρθεις στο σχολείο να μας μιλήσεις για όλα αυτά. Να έρθω, Ιζαμπελίτσα, αλλά πες τι σημασία έχει να τα μάθετε για την φύση που χάθηκε. Έχει μεγάλη σημασία κυρία Γεσίμ, έλα στο σχολείο μας και θα σου εξηγήσουμε.